Θέλουμε να φέρουμε δεδομένα στο Excel από ένα CSV αρχείο, οπότε data from text CSV, διαλέγουμε ένα imaginary list, import, μας δείχνει ένα preview των δεδομένων μας και μπορούμε να κάνουμε ένα transformation. Οπότε έπειτα βλέπουμε ότι έχουμε μια κολόνα για το όνομα, έχουμε γύρω στις 87 γραμμές, άρα 87 χαρακτήρες, έχουμε ύψη, φύλλα κτλ. Και βλέπουμε ότι εδώ έχουμε μια σειρά από ταινίες που έχει παίξει ο κάθε ρόλος, αλλά αν θέλω να κάνουμε την ανάποδη ερώτηση, ότι θέλω να δω πόσοι ρόλοι έχουν παίξει σε κάθε ταινία, δεν μπορούμε να την βρούμε αυτή την πληροφορία εύκολα από αυτό το πίνακα. Οπότε, για να το δούμε αυτό, close and load to, αν το βάζαμε σε ένα pivot table report στο existing worksheet, θα βλέπαμε αυτό το πρόβλημα, δηλαδή αν θα βάζαμε τις ταινίες σαν γραμμές, βλέπουμε την επανάληψη των ταινιών, και αν θα βάζαμε ένα count των ονομάτων, θα βλέπαμε ότι δεν μπορούμε να καταλάβουμε σίγουρα. Και αν θα βάζαμε και το ίδιο το όνομα κάτω από τα fields, θα βλέπαμε τα ονόματα, αλλά αυτά θα επαναλαμβάνονταν σε διάφορες ταινίες και σε διάφορες λίστες από ταινίες. Οπότε, αν βγάλουμε το όνομα και κρατήσουμε τα στοιχεία όπως είναι και πάμε πάλι πίσω στο Power Query, μπορούμε να κάνουμε κάποια βήματα για να το φτιάξουμε αυτό. Οπότε διαλέγουμε το Films, κάνουμε ένα Transformation, ένα Split με Delimiter. Το Delimiter σε αυτή την περίπτωση είναι το κόμμα. Πατάμε OK. Έχει χωρίσει τις ταινίες σε 7 κολόνες, τις οποίες εμείς τις θέλουμε σε μία κολόνα και να επαναλαμβάνονται οι γραμμές. Γιατί τώρα ας πούμε έχουμε για τον πρώτο ρόλο 7 κολόνες, αλλά θέλουμε 7 γραμμές για τον πρώτο ρόλο για να μπορέσουμε να το αξιοποιήσουμε. Οπότε πάμε στο Transform, Unpivot Columns και τι έχει φτιάξει? Έχει φτιάξει μια κολόνα Attribute και μια κολόνα Value, στην οποία επαναλαμβάνει το όνομα του ρόλου. Αυτή η κολόνα πλέον δεν μας χρειάζεται, μπορούμε να την αφαιρέσουμε και εδώ μπορούμε να δώσουμε ένα καλύτερο όνομα στην κολόνα. Τώρα, εδώ βλέπουμε ότι έχει και κάποια κενά λόγω του split, οπότε μπορούμε να κάνουμε ένα trim. Transform, trim. Κάνουμε ένα close and load και περιμένουμε λίγο να φορτώσει και έχει κάνει ήδη την αλλαγή. Άρα εδώ, αν φέρουμε τα ονόματα κάτω από τα films, τώρα μπορούμε να δούμε πιο γρήγορα πόσοι ρόλοι έχουν παίξει σε κάθε ταινία. Αν κάνουμε collapse entire field, μπορούμε να δούμε αυτό.